Το Azir έχει range, αλλά έχουν φτιάξει το backline καλά. Κασάντε πάλι σε Rumble. Δεν το πιστεύω ότι βλέπω Κασάντε Rumble τρίτη φορά. Έχω βαρεθεί να βλέπω Κασάντε Rumble. Yeah, I wonder if Fnatic will look at can we find a counter Ο άλλος βρήκε όλα τα engage for emotes. ourselves. Nico is still up, something to distract the enemy backline while you have to survive through the Και shockwave. Γιουνάρα, δεν πήρες καν AD carry που θέλει να παίξει γύρω από το matchup αυτό. So if they're the players being dived on, maybe you can just survive that initial shockwave combo and then go in for the re-engage. Και ο Γκάλιο έχει χάσει το prior του, ενώ είναι πάρα πολύ καλός. Ας ελπίσουμε ο Τζάκης και ο Ίσμα να μην τους φαρμάρουν με το combo, γιατί είναι πολύ βασικό να αποφεύγεις το combo. Και με τον Azir πρέπει να είσαι λοκαρισμένος ώστε να ντασάρεις, ενώ η Orianna να κάνει shockwave, ώστε το shockwave να γίνει στον αέρα και να φύγεις μακριά. Επειδή τι έκανε ο aiming με Γιουνάρα, δεν θέλω. Ο aiming και εγώ δεν είμαστε φίλοι. Έχουμε beef. Παιδιά, Τζακ θέλω να δω από τον Πανούλη μια φορά, αλλά και ο Rumble είναι εκπληκτικός. Ο EGX είναι 3-1. Λοιπόν, μπανάρουνε Κιγιάννα, Wukong και Τζάρβα. Να φέρουν Ζιν Ζάο σαν match από που μπορεί ο Νοκ να κερδίσει. Τι μπορεί να παίξει ο Ράζορκ εδώ? Γιατί θες κάτι και εσύ που να μαζεύει. Σου μπάνεραν το Κιγιάννα Wukong. Το Ζιν Ζάο δεν είναι δικό στο μάζεμα. Μπορείς να παίξεις Pantheon και να σου λένε οι teammates σου που να ουλτάρεις για να ματσάρεις. Αλλά το Zin Zhao, ενώ είναι καλό pick, δεν μου αρέσει σε αυτό το draft. Αν πάρει αυτό το Pantheon, μου αρέσει παραπάνω. Mobile AD carry. Τώρα ποιο είναι το θέμα? Ότι παίρνεις melee support, παίρνουν Braum, παίρνεις εσύ το Braum ή παίρνεις κάτι παρόμοιο, παίρνουν Lulu. Είναι καλό το support counter pick για τους GX. Γιατί όχι Pantheon? Ναι, ξαναλέω, ο Zin Zhao είναι καλό pick, απλά σε αυτό το draft εμένα δεν με ενθουσιάζει, γιατί δεν έχει εύκολο access στο backline. Και η ομάδα του βασίζεται ότι θέλει κάποιον για να μαζεύει, κάποιον να κρατάει την ομάδα κίνητη, για να μπορούν τα carries από πίσω που έχει πάρα πολλά carries να κάνουν δουλίτσα. Και να το πήραν άλλοι, θα παίρνει άλλοι Lulu. Το support counter που εδώ ήταν cooked. Γιατί θες να βρεις pick όπου είναι καλό versus Lulu και καλό versus Braum ταυτόχρονα. Όλος παίκτη παίζει συνέχεια άλλοι, δεν ξέρω γιατί αυτό είναι το πλάνο, I guess. Μα ο coach παίρνει το ίδιο draft, ρε φίλε, ο coach δεν έχει φαντασία. Να μην τον αδικήσουμε κιόλας, απλά δεν έχει πολύ φαντασία, φαίνεται. Το πρώτο game draft του είναι συνέχεια το ίδιο. Πάρα πολύ Alistar, πάρα πολύ Azir, πάρα πολύ Rumble, Cassante, εκεί πέρα με αυτά τα δύο παίζει. Είναι η Yunara Open, να σου δώσουμε στον upset. Yunara dashes forward with her ultimate up, polymorph her immediately. Azir goes in, polymorph mid-air as well. You don't get that Emperor's Divide. Δεν προσπάθησαν για κάτι άλλο, οπότε οι Fnatic συνεχίζουν να παλεύουν με το ίδιο draft στα χέρια τους σχεδόν κάθε game. Τι emote είναι αυτό? Θα το βλέπετε αυτό το emote. Λοιπόν, πάμε! Υποστηρίζουμε Fnatic μέχρι το τέλος. Όπως είπαμε της Ελλάδος, τα παιδιά μπαίνουν μέσα στο Rift θέλοντας να πάρουν ένα ακόμα win σε μια GX που είναι καλά βαθμολογικά και μπορεί σίγουρα να δημιουργήσει προβλήματα. Οπότε εδώ οι Fnatic νιώθουν την πίεση, θέλουν να πάρουν το win. Γιατί ισοβαθμούν με τους GX και είναι πολύ καλά στη βαθμολογία μετά. Το 2-2 τους γίνεται 3-2. Πάουζα. Ο Πανόλης φταίει. Κάτι χάλασε. Πλώτησε το PC. Just pontificating, it's a rune thing, but I do see actually on our screens, Dag has pointed out to me. I love pontificating, man. It's great. I don't even know if the word really means what I use it for, but it's a mouse problem, it seems, for Isma. And get that sorted as soon as possible. There's some other things being said in chat that are τώρα κάνετε καλύτερο από αλήθεια αυτό το comp. Είναι καλό versus Braum, αλλά δέχεται counter από Lulu. It's very kind, you know? And then a few meows. A few meows coming out as well.
Είπαμε αυτό το τελευταίο pick support με το πώς το έπαιξε η GX ήταν πολύ καλή γωνία. Τους έβαλαν λίγο με την πλάτη στον τοίχο. I was just going to say, I think for Fnatic, there is a huge amount of pressure that's on Razork this game because you've got upset. Ω, νίκησαν οι ρατώνες, εύκολα τώρα το παίρνουνε. Τι παίρνουν οι ρατώνες τώρα, φίλε μου? And you don't really have apart from loss, but easy way to try and get into a lot of these lanes to set up. So πώς κατάφερες να στριμάρεις για τη Riot, χρόνια προσπάθειας. Play around that. Yeah. And you already kind of alluded to how difficult it can be to play into a Lulu as an Alistair. You're taking a ton of poke, trying to go for an engage, Whimsy interrupts that. This game feels a little difficult for Razork. Καλομετάτε και έρχεται, θα έρθει ο κόμ στο λεκ. Το περιμένω, το νιώθω. Yeah, there is the option to kind of try and subvert expectations as well. Go top. Βλάντι Αζίρ, Βλάντι, δείξε μου ρε φίλε καλά CS στο lane. Αυτό θέλω από σένα. Και μετά φαρμάρουμε TikTok highlights. Τίμια και όμορφα. Won't save her too easily. Jackie's took a bit of poke at the level 1. Will be chipped away a smidge. But, yeah. Unsurprisingly, Rob, both the junglers have started on the top side of the map. That's crazy. I believe they may be heading towards the bottom side of the map, where Noah, Jun, Losper, and Upset reside. Για μου αρέσει που τα λέμε για Λεκ, πετάγει ένας και λέει και ο Γουλού. Ο Γουλού είναι για το LCK, λεβέντη μου. Rumble Cassandra το βλέπουμε συνέχεια. Γιατί ο Rumble είναι broken και ο Cassandra είναι μια καλή απάντηση που δεν χάνει αλλά δεν κερδίζει και το matchup πάρα πολύ εύκολα. Δηλαδή ένας καλός Rumble δεν θα χάσει ποτέ από Cassandra. In the other rune choices in that matchup as well, but I love seeing the early TP plays that we've seen. So mid-game TP plays they've seen from so many of the supports on like, hey, I can get out to a dragon quicker. Σε αυτό το draft η Fnatic, σας λέω το Xin Zhao με χάλασε λίγο. Αλλά τα υπόλοιπα picks είναι δυνατά για teamfights. Έχεις πάρα πολύ AOE. Όλα τα picks σου έχουν AOE, τα carry σου. Στον bot αυτή θα είναι η ιστορία του game. Οπότε leak τα Nero Files. Τα Nero Files τι είναι, τι έχω μέσα, τίποτα. Και οι δύο junglers bot, αλλά με το clear που έχει ο Razork μπορεί να τρέξει topside κατευθείαν. Πανούλαρος με το Ignite παίζει το ίδιο page που έπαιζε και ο Mirwin. Ίδιο ακριβώς setup. Μα είναι καλό, θα πας και πρώτο item bot defensive. Τι θα σου κάνουν πολλά. Ορντάκι ο Ίσμα ξέρει ότι τον έχουν δει. Πάει και να βάλει το ward και μετά εύκολο recall. Ένα play που βλέπουμε συνέχεια. Λίγο copy-paste στο early game. Πάτησε ghost. Ο Noah γιατί πάτησε ghost. Νομίζω ότι νόμιζε όπως θα φάει combo. Και ενεργοποίησε ghost για να τρεϊντάρει μόλις πέσει κάτω με τη Lulu. Isma already out on the map. Both these junglers do really like to get to that level 6, so I wouldn't be surprised if we just see both the junglers going back towards the top side being like, okay, we'll go for another clear. You can get about 5.5 off this second clear. You don't have the buffs for that extra XP. But this is just perfect for Isma, right? Yep. Like if both junglers are like hands off or just going to farm, it's perfect for Nocturne. The quicker you can get to 6, the more impactful you can be. So if you're a Giant X, this kind of slow pace early game is going to work fantastic. Ωραίος, παντού είναι even. Ο Βλάντης CSR και αυτό που θέλαμε να δούμε από τον ίδιο. Παιδιά, στο Lek θα κάνετε υπομονή να περάσουμε playoffs για να δείτε άλλα picks, αφού παίζουν συνέχεια διαφορετικές ομάδες από ένα game. Επιτέλους ρε Βλάντι, πάμε λίγο το laning phase. Το comment πάντα παίζονταν στο Rumble, πάντα. Δεν είχε φύγει ποτέ από το Meta. Full push, ο Lot μένει. Ο Πανούλης τώρα έχει την επιλογή να πάει να βαρέσει για plate.
probably wouldn't get punished for it too much. Ένα ακόμα. Nice. Δεν θα Δεν πέσει. Minions! Κανονίστε. Μπράβο. Λίγο spacing. Του λέει κάνε recall αδερφέ μου, θα πεθάνεις. Κοίτα, είμαστε unlucky γιατί ο Πανούλης δεν έχει 6 για ένα minion. Αν είχε 6 εδώ, του έκανε deny το wave, τον forced refull. Μήπως θα πάρει 6 που του κόψει το recall. Όχι, απλά που το wave και θα πάρει recall για recall. Μια χαρά. Μια χαρά και οι δύο Έλληνες σε πολύ βελτιωμένο laning phase που αυτό είναι το βασικό. Και αυτό είναι το βασικό. Γιατί μέχρι τώρα το πρόβλημά τους δεν είναι το πώς παίζουν τα fights, είναι περισσότερο το laning phase. Either way, I mean, I think you're going to be very, very strong. You can already see the CS lead starting to open up on the bottom side, and now you το prediction πώς πήγε. shift Jun into working with Isma, and this is something I love seeing when you got like Lulu Nocturne, you got like Lulu Zinzao. If you can just prop her alongside this jungler, well, we may get a point in case how strong he can be. Ως παθαίνουμε flash εδώ, ή μου φαίνεται, εντάξει, δεν flash μένει low, ο Τζάκης κινδυνεύει, αλλά και αυτός το περπατάει. Όλοι οι παίκτες θέλουν το flash τους πάρα πολύ, δεν το ξοδεύουν εύκολα. Αλλά χάρουνε δράκο και ο Razork για να χάσει δράκο θα πάρει το Scuttle. I think that's exactly it. The world is your oyster here as Giant X, and it really is going to be on Razork. Κάλ για τον upset no με το BF Sword, κατάφερε να πάρει το BF recall. Αλλά κάτσε, δεν πήγανε καν δράκο. Άφησαν το free scuttle, ο Razork πετυχαίνει μπρι μέσα. Ωραίο spell seal, γιατί ήταν spell seal το που είναι guarantee fear και παίρνεις και το auto attack του Razork, αλλά ο Razork εδώ πού θα πάει. Εμπιστεύεται έμπειρο ότι μπορεί να δώσει το support. Περπατητής ο δικός μας. Μπαίνει πάρα πολύ μπροστά, αλλά το damage του είναι καλό, έχει κάνει και το ignite, παίρνει για το kill, first blood για τον Πανούλη. Ο Vlad έχει θέμα. Στρατιώτες και τείχος, αλλά φλάζει μακριά από τον Τζάκης. Ο Πανούλης έρχεται σαν σωτήρας πάνω από τον τείχο. Πετυχαίνει το slower ακόμα φλόγο βόλο. Πάμε να πάρουμε τα 2 kills. Αναψέτον! Big! Double kill για έμπειρο. Πάμε λίγο. Μέσα από τη ζούγκλα έτσι. Πετάγεται μπροστά τους, καθαρίζει. Παιδιά, πάρα πολύ ωραίο play. Flash για flash στο mid. Και στον bot έχουμε play perimeter, το content συνεχίζεται. Noah κάτω από το tower, δεν υπάρχει level 6 για τον upset, ώστε να ανοίξει το ulti γρήγορα και να περάσει damage. Αντιθέτως, στακάρει το Q και μετά τον ενεργοποιεί. Αλλά ο Noah απλά φεύγει μακριά με το ghost να είναι down. Πάρα πολύ ωραίο. Και το rotate και το πώς επιθετικά έπαιξε και μετά το flash για να βοηθήσει τον Vladi. Ως την app, παιδιά, είδατε ότι είχε κάνει ghost. Empiros. Εδώ, δηλαδή ο Vlad εδώ. Το έπαιξε φίλε στα όρια κι αυτός. Κάτσε κάτω, Τζάκης. Αφού πάτσε ghost τον Noah, αυτό γιατί δεν έχει αλλάξει. Δεν εμπιστεύομαι τίποτα, δεν εμπιστεύομαι το overlay. Είναι fake. Rumble in the jungle, δεν έχει το skin. Τώρα, πιο πολύ στο mid θέλει. Ξέρεις ότι ο Τζάκης δεν έχει flash. Οπότε ο Vladi μπορεί να μπει με deep combo. Οκ, deep combo. Να τον πετάξει πίσω. Και ο Zinzao καθαρίζει το kill. Στο top έχει ακόμα flash ο άλλος. Δεν ξέρω αν θες πώς να δώσεις πάρα πολύ προσοχή. Eyeing the idea of a potential play on towards this bottom side, it feels like Jackie's could try to roam down. I'm not 100%, but I think the wave might be pushing out, but I'm not guaranteed on that. That's what we'll be able to take the first of the grubs. Κατεβαίνουν, ο Άλιστερ είναι εκεί, το παίζει το fight. Μα εδώ ο Τζάκης ψάχνει να παίξει κόμπο μαζί με τον Ίσμα. Αλλά σε ποιον παίζεις κόμπο? Το καλύτερο σου target είναι ο Αζίρ. Οι άλλοι είναι πολύ tanky για σένα.
Παιδιά, το Cassandra Rumble είναι handshake, τελείωσε. I don't think Giant X should be trying to commit towards this top side of the map though. Like, you try to jump on towards Razork, he has his own ultimate to stop that Ismet Jackie's combo, and you've got an isolated Yunara on that bottom side, and you saw so many members of Fnatic go into the top half, so I think a missed opportunity from Giant X to try and make a play in the bottom side, while also... Έχουμε Ignite, έχει Ignite τώρα Πανολής, άρα πάλι με το Ignite μπορεί να παίξει επιθετικά, λόγω του movement speed που παίρνει και όταν το χρησιμοποιεί. Δεν έχει τα full items για να κάνει damage, ξαναλέω πήγε steel caps για να κάνει survive, και εδώ ο Nock μπορεί να κοιτάξει top. Είναι λίγο επικίνδυνα γιατί αν εδώ περπατήσει λίγο πιο μπροστά, ο Nock θα πάει top, θα κάνει ulti. Αλλά τον βλέπουν τον Nock, έχουν ward πάνω στο camp του. Για τα CS το mid είναι 10 μπροστά, είναι ακριβώς ότι δεν ξέρω πως ο Vladi κερδίζει ο Rihanna στα CS και χάνει από Akali. Αλλά κάνανε μπαν Akali και το draft του φαίνεται πιο εύκολο για αυτόν. Ωραία, ο Πανούλης πηγαίνει back, χτίζει προς το Liandris, του μυρμώνει συνταγή. Αλλά στο bot και οι δύο περιμένουν το scale. Ο Noah έχει, όπως είπαμε, τον BF. Αλλά ο Upset περιμένει να πάρει το Kraken, να στακάρει το Kal. Καταλαβαίνει πως μπορεί να παίξει aggro, αλλά μπορεί να παίξει aggro όπως πριν. Τύπου knock-up κάτω από το tower, ανοίγω εγώ τα spells που συνεχίζω. Νομίζω ότι απλά θα πάρει το Jackis και αυτό, αλλά ήταν δύο Akali σε στο ίδιο matchup, ήταν και ο Bobby και ο Jojo. Οπότε θα πω ότι λίγο είναι και το pick. Πολλοί παίκτες είναι αυτό. Δεν μπορείς να παίξεις προς ένα pick. Μπορεί αυτή την εβδομάδα να είναι αυτό το θέμα. Αλλά εφόσον το διευθέτησαν και έπαιξαν γύρω από το ban, να το. Είναι δύσκολο να φύγεις από εδώ. Equalizer για το wave. Τουλάχιστον να μην τον μπουσάρουν. Το καθυστερεί, πήρε και level. Δεν μπορώ να τον μπουσάρω τώρα. Δηλαδή πεθαίνει, δίνει μεγάλο shutdown. Γιατί με τα 2 kills για κάποιο λόγο έχεις 500-600 gold shutdown. Και μετά φορσάρουν και teleport. Κατεβαίνουν bot να καλύψουν το play. Με το kill που πήρανε το χρησιμοποιούν για να πάνε και να καλύψουν και να πάρουν extra gold. Να σώσουν από το να χάσουν. Knows that he can't really get much more on the top side. Oh no, Noah got stopped. A lot stopped his recall to try and jump in the way of the boomerang thing coming out. Yeah, it's I'm not Atlas, man. I don't want to claim Slurkle for myself, Look, you know. It's not. He's very proud when other people use it. Ποιος πήρε το kill? He was very excited. Το πήρε ο Isma. Naming people at Riot spend a long time naming that. Flash down. Away from Vladi here. Ωραία, θέλουμε repeat. Θέλουμε repeat πάνω σε αυτό το play ή στο επόμενο objective η Orianna γίνεται prime focus. Μου αρέσουν αυτά τα matchup γιατί όταν η Orianna χάσει flash, κανονικά μια καλή Orianna πάντα παίρνει flash πίσω. Σας έχω πει πως παίζεται το matchup. Μπαίνει μέσα ο Azir, σου κάνει τείχο, φλασάρει στον τείχο, κάνει shockwave πάνω στον Azir που είναι ακίνητος και δεν έχει dash. Οπότε αναγκαστικά τρώει τον damage, κάνει flash. Εδώ ο Jackis δεν τρίνταρε. Απλά έκανε flash και εγκατέλειψε. Αλλά στην Κορέα είναι το ίδιο trade συνέχεια. Όταν ο Azir μπαίνει aggro θα χάσει και αυτό summoner. Γιατί το lead που δημιουργείται με τη διαφορά flash στα δύο picks είναι τεράστιο. Δεύτερος δράκος free, κυνηγάνε να παίξουν counter jungle. Ποιος είμαι τελόλ, κανένας. Μπορείς να βλέπεις, παίζεις πολύ και μαθαίνεις. Ειδικά όταν βλέπεις το ίδιο draft για 20η φορά αυτή την εβδομάδα, είναι πάρα πολύ fun. Καλά παίζουν οι Fnatic, τουλάχιστον βλέπω καλύτερα moves στο map. Δεν είναι τέλεια στο gold. Το game είναι πάρα πολύ κοντά, αλλά όπως είπαμε το πρόβλημα του ήταν το lane. Τα teamfights ήταν καλά και έχουν καλό teamfighting comp. Δράκοι είναι λίγοι. Βγαίνει σε ένα λεπτό το Herald. Και εκείνη η ευκαιρία να τιμωρήσεις τον Jackis για το flash που έκανε. Ο Vladi έχει item, παίζει καλύτερο side. Ulti. Άρα φίλιος. Άρα φίλιος για pick. Θα είναι πρόβλημα. Ο Noah είναι το machine της ομάδας του και ο Jun παίζει Lulu.
για να βοηθήσει αυτή τη μηχανή να παίξει λίγο πιο επιθετικά το game. Στο late game, από ό,τι έχω δει, ο Αφίλιος την βαουλιάζει τη Γιουνάρα. Και η Γιουνάρα αυτή θα έχει και θέμα με ένα πολύ μεγάλο tank μπροστά της πάνε για κόμπο στο Βλάντι. Αλλά είναι εκεί ο Jungler. Το έπαιξε. Nice ρε Βλάντι! Perfect dash! Αυτό! Έτσι κάνεις counter τον Οκοριάνα. Το ότι το έπαιξε clean. Αχ, χάσαν το kill όμως. Μπει πάλι μέσα ο Razork. Θα πάρει το flash. No flash στον έναν, no flash και στον άλλον. Αν εδώ έβρισκε και τον τοίχο να τον πετάξει μέσα στο tower, θα ήταν τέλειο. Αυτό το tower, το timing είναι πολύ σημαντικό. Μπαίνουν στη Lulu. Θα την κάνουν slow, αλλά ο Razork είναι low. Πρέπει να φύγει μακριά. Το Fear είναι πάνω στον Ali. Όμως ο Vladi φέρνει στρατιώτες και βοηθάει την ομάδα του που θα χάσουν την ulti του Alistar και πάρα πολύ HP. Αλλά ο Razork ξεκινάει και το Herald ταυτόχρονα. Sliding sands, shuffling sands, whichever one it's called, from Vladi, able to get himself out of range with that chocolate. Yeah, and then already Razork there to try and set up, so really nice. Now Vladi looking to trade against Υπάρχει Clipper εδώ, ναι, δεν έχουμε τείχο. Ο Τζάκης μέχρι τώρα δεν έχει εμφανιστεί. Καλό αυτό. Και ο Τζάκης παλιά ήταν melee merchant, έπαιζε Jones Silas. Το ταλίγια του το έχω δει πάρα πολλές φορές. Ποιο άλλο pick το έχουμε δει του Τζάκης? Αρκετά. Παιδιά, είναι περίεργο μετά αυτό, γιατί έχουμε φτάσει σε ένα σημείο όπου ούτε καν picks σαν τον Corki παίζονται στο mid. Και είσαι λίγο αναγκασμένος να μάθεις control. Ακόμα και να μην θέλεις, πρέπει να παίξεις control mages. Δεν ξέρω αν ακριβώς ο ίδιος. And with Jackie's flash coming back up, you can see that Emperor's Divide available as well to the Azir. Noah with a small lead in the AD carry spot. Τώρα, με το comp που βλέπουμε, μπορούν να τιμωρήσουν τον Noah. Εγώ αυτό κοιτάω. Πήραν το Herald, παίρνουν objectives, φαρμάρουν τα sides. Με το Herald μπορούν να πάρουν το πρώτο tower. Το mid έχει ακόμα πάρα πολλά plates, όπου έχουν χάσει το gold value τους, είμαστε στο 17. Αλλά το νούμερο ένα πράγμα που σκέφτονται είναι πώς θα τιμωρήσουν τον Noah από το να παίξει όλο το fight. Ο Alistar έχει combo, ο Πανούλης έχει ignite, μπορεί να μπει πάνω του να κόψει τα kills. Αλλά πρέπει... Όπα! Θυσία! Οκ. Μπαίνει μέσα ο Βλάντι. Περιμένει με τον τοίχο, κάνει το flash, πιάνει δύο, φεύγει μακριά. Ο Νο με το ulti μπορεί να πάρει κάτι πίσω. Ο Ίσμα δεν πηδάει στην αγελάδα, αλλά πάλι τη σκοτώνει. Εδώ δεν ξέρω, πετά ο Πανούλης κάπου. Oh no, πέτανε solo kill. Δεν μπορούν να τον κόψουνε. Φεύγει με teleport. Κακό αυτό. Ωραίο fight εδώ, γιατί ήταν δύο kills μαζί με το flash του Noah. Για να μην μπορέσει να παίξει το επόμενο fight, αλλά ο Lot πήρε πάρα πολύ gold. They play those. Kind of holding that play together, honestly, for a Giant X, because Fnatic finding that fight, finding the extra gold off the Rift Herald was huge. We'll see this replay now on the bottom side, and Imperial's just not expecting Lot to be in that push. Imagine the flick back. Ήθελε flash εδώ. And just chasing him down. Emperos does have a flash, at least according to the spectator client here. Kind of locked himself. Ήταν αργό flash. When he would have wanted to flash. Have another look at this. Ήταν αργό flash πάνω στο Casanting. Ο Razork λέει φύγε! Όχι, μόνος του μπήκε, άκυρο. The fact that you end up knocking these ins out away though is a little unfortunate, but Fnatic just have more members in the area. Και κάποιος ρώτησε γιατί παίζουν Cassante σε Rumble. Γιατί όταν έχει ult αυτό το pick μπορεί να κάνει τέτοια όμορφα πράγματα, να δημιουργήσει όπως λέμε. Equalizer τείχος σε λίγο. Δύο σημαντικά cooldowns. Ο Lot θα πιάσει τρομερό knockback πάνω στο Razork. Τι έπαιξε ρε! Τι έπαιξε! Knockback σε W, τον φέρνει πίσω. Το LCK είναι best of 3, παιδιά. Το LEC είναι το μόνο region που είναι στο best of 1 λόγω των πόσων ομάδων υπάρχουν. Θα αλλάξει αυτό σύντομα ευτυχώς, αλλά υπομονή. Ο Ίσμα δεν έχει flash. Προσπαθεί να παίξει το fight, αλλά το κλείνουν τον δρόμο. Ευτυχώς μπορούν να πάρουν και ένα kill. Με τον Upset να παίρνει credits, παιδιά. Ο Upset θέλει gold. Θέλουμε 3 items και στον Upset πριν τα βγάλει ο Noah.
Upset reading the situation well, gets the kill. Ο Vlad είναι τέλεια στο game. Επιτέλους αυτό θυμίζει περσινό Vlad και μ' αρέσει. Παίζει το side. Αν πάρει και το tower εδώ είναι perfect. Έχει 3 voids, έχετε το επόμενο wave. Εντάξει, θα πάρει μπόλικο gold. Θα πάρει μπόλικο gold. Το Vlad είναι κοντά στο να βγάλει δεύτερο item. Η Yunara βγάζει δεύτερο item, πουλάει Cal, παίρνει έναν quiver. Να δούμε τώρα πώς θα παίξουν τα fights. Ακόμη πιο πάντα τι κάνουν LFL. Ακόμα είναι στα πολύ αρχικά στάδια το LFL και παίζουν με ομάδες τέταρτης κατηγορίας, τρίτης κατηγορίας. Από ό,τι μου είπανε κέρδισαν το πρώτο game. Ζόρκο, λέω σου βλάκι, ξέρει πως δεν έχει flash. Κάποιο follow-up, κάποιος κοντά. Δεν υπάρχει. Ένας να ήταν εκεί ήταν kill. Αλλά εντάξει, πουσάρ να παίρνουν play. Ξαναλέω, μου αρέσει ότι η Fnatic είναι proactive και δεν ξέρω αν ευθύνεται ότι επιτέλους μπορούν να παίξουν σε διάφορα lanes. Ο Razork έχει κάνει cover, έχει πάρει κάποια objectives, χάσαν τον Δράκο. Οπότε το να τους φοβήσουν με το να πάρουν κάποιο soul και να φορστάρουν dragon fights δεν υπάρχει τόσο σαν επιλογή ακόμα. I feel like you nearly need to make sure that Noah's getting into those fights. So it could be a while before that Ardent Sensor comes online, but at least with the Redemption style build here, to me it says Jun thinks the fight's going to be on top of Noah rather than chasing on towards fights. And I think I agree with him. Noah does have the ghost, so if he needs to get into the Vlad πήγε ζώνιας. Δείχνει άπειρο σεβασμό στον No Koreana. Οπότε όταν είσαι στον No Koreana, λες, εντάξει, το target που μπορώ να κάνω είναι πάνω στον upset. Όλα τα υπόλοιπα target είναι εκτός. Flash! Παίρνει πάρα πολύ deep. Προσπαθεί εδώ να βαρέσει κάπως το upset, θα πηδήξει τον τοίχο. Πηδάει επιθετικά, αλλά τρώει damage. Έφαγε πάρα πολύ damage. Πρέπει να προσέχει να πάρει ήδη 2 kills και ο Τζάκης είναι και αυτός εκτός του fight. Το equalizer κάνει slow τον Τζάκης που έχει flash. Αλλά οι Έλληνες έρχονται από το side. Είναι σαν τις θερμοπύλες εδώ. Έχουμε μπει μέσα στο κλειστό σημείο. Τους φέρουμε όσους θέλουμε. Κάνουμε αστρατιώτες. Βάζουμε κάτω το equalizer. Όλα είναι καλά. Nice, κι άλλο free kill. Κάτσε κάτω, Και flash. Και knockback. Αλλά είχε flash ο Noah μείον 1. Huge play. Ήταν huge, ειδικά τώρα που ο Noah έχασε πάλι flash επί 2. Για το Zeri και εμένα μου αρέσει πολύ, δεν το έχουμε δει καθόλου ακόμα. Περιμένω best of 5 για να απολαύσουμε λίγη Zeri. Δείτε πώς ξεκινάει, παιδιά. Ο Razork παίζει πολύ ωραία επίθεση σήμερα. Εδώ ο Upset δεν γκριντάρει επειδή δεν βλέπει. Αλλά πηδάει τον τοίχο και δείτε εδώ τρώει 2 φάπες, 1, 2 και μένει half HP. Αλλά ευτυχώς ο Vlad έχει καλύψει το άλλο side. Έχει πιάσει τη Lulu και δεν υπάρχει κίνδυνος να τον κλείσουν από την άλλη πλευρά. Ο Vlad είναι super fed. Το Azir δούλεψε. Το Azir δούλεψε. Ελπίζω αυτό να δώσει παραπάνω momentum τώρα στη Fnatic, γιατί είπαμε σημαντικό win και αύριο έχουν καλό game. Αν δεν κάνω λάθος. Θα δούμε το πρόγραμμα πάλι μετά. Γιατί πρέπει να πάρουν αυτό το win και να το σπρώξουν και αύριο για το 4-2 αν κερδίσουν. Vitality, σημαντικό μάτς και Vitality. Όπως είπαμε, οι ομάδες που είναι κοντά στη βαθμολογία πρέπει να τις κερδίζεις. Ο Vlad με άκουσε χθες τι είπα για τα CS και το πήρε λίγο personal. Vladdy almost at 3 himself, Zonya's and that Nash's tooth finished. And Giant X just trying to find a little bit of gold on the map where they can. They're going to give up this Drake, Razork's already on it. No real reason for them to fight over it. It's a second dragon. Instead, they'll take their time. Angel γράψε σωστά το schedule. Emperor's going to catch the wave. Θα σου να βρει Fnatic, εσύ να χάσεις ρε. Άψε 3 items και 100 gold μπροστά. Πανούλης έβγαλε το penetration item. Τώρα ο Vlad κάνει άπειρο damage. Giant X on their side of the map, prevent them from making these quick pick plays, and just keep that pressure up around that Baron area and see if Giant X overextend at some point. Step in, get a little bit of vision for yourselves as well.
Γιατί ο Πανούλης ρίχνει equalizer, ρίχνει πάρα πολύ το magic resist και ο Βλάντι χωρίς να έχει κάποιο penetration δικό του μπορεί να κάνει damage. Shadow Flame για τον Τζάκης και ευτυχώς ακόμα η Fnatic δεν έχει δει κάποιο Rihanna knock combo. Δεν τους έχουν πιάσει πουθενά, τον draftaran κατευθείαν πρώτο rotation και δεν πάει καλά. And the Zeke's conversions help him with that as well. You got that AoE slow for an Orianna and an Aphelios that don't really have many ways to try and escape away from it. So keeping people in place. Ωραία, για να δούμε οι Fnatic όταν είναι μπροστά πόσο επιθετικά μπορούν να παίξουν. Ο Razork έδειξε ότι η απάντηση είναι πολύ με το να κάνει flash πάνω στον Noah και να ξεκινάει το προηγούμενο fight. Αλλά τώρα είμαστε στο 25. Όπως είπαμε, το Sol είναι μακριά και οι Fnatic ξεκινάνε Baron. Που έκανε smite. Όταν κάνουν smite να ξεκινήσουν τον Baron. Είναι λίγο weird. Γιατί τώρα δεν έχει smite. Δεν μπορούν να τελειώσουν τον Baron. Δεν έχει smite ακόμα. Πρέπει να περιμένουνε. Τώρα έχει smite. Να το κόμπο. Ζώνιας από το Βλάντι. Αλλά το equalizer είναι καλό. Έχουν πιάσει τον Noah που δεν έχει flash. Τον damage είναι μπόλικο. Μπορούν να πάρουν το πρώτο σημαντικότερο kill μέσα στο fight. Που είναι ο Aphelios. Και μετά να φύγουν μακριά. Το Ζώνιας εδώ έβγαλε το value του. Το combo ήταν καλό για αυτή τη φορά για τους GX. Αλλά ήρθε λίγο αργά. Ήρθε όταν έχουν items. Jumping on towards Noah, and it's panic stations for Giant X as they try to save the AD carry. And that's the weakness, right? If Noah's dead, Jackie's isn't strong, no one else really has. Ναι, γιατί εδώ No Korean έχουν παίξει τα κουμπιά τους. Δεν μπορεί να πεθάνει ο Noah. Ήταν καλό. Ήταν καλό, αλλά δείτε το κόμπο. Alistar, μιλεί πάνω τους, μαζί με τον Zinzao. Ο Noah δεν κουνιέται. Ωραία, παιδιά. Ο Λόσπα μου αρέσει. Ο Λόσπα, κοίτα, μπορεί να είναι Alistar ό,τι πει, αλλά μου αρέσει. Fnatic play this mid game really well. Empros, who was the star of the early game, really hasn't had to do too much. It's been up on an upset loss. Upset λέει τα minions μου. Κάτσε κάτω τα minions σου. And it's also funny, Lospa coming into this game was talking about, hey, if I can mark Jun for these good flank opportunities, you know, that's how we're going to win. But it's actually Lospa with those great flank opportunities as, hello Jake, as just really, really solid play from the Fnatic support. And now they're reaping the benefits. Push on bot lane, push on mid. Μπράβο, πήρανε Baron, πουσάρουν bot, παίρνουν tower, βλέπετε τη διαφορά πως μεγαλώνει. Δεν μένει στάσιμη, δεν είμαστε από το 23 στο 28, η διαφορά να ανεβαίνει 500 gold. Εξελίσσεται το παιχνίδι. Και να δούμε πότε θα πάρουν το πρώτο inhibitor τώρα. Καπέλο για τον Βλάντι. Πάτησε Ζώνιας. Ο Βλάντι πάτησε Ζώνια στη βάση. Το ξέρουν όμως. Δεν το ξέρουν. Παιδιά, το Aphelios πρέπει να το παίζουν έτσι συνέχεια, να το πρεσάρουν, να χάνει το flash. Όχι, το έχει τελικά. Βλέπετε, εγώ σας λέω μην εμπιστεύεστε το UI, είναι ψεύτικο. Δείχνει ό,τι να είναι. Flash! Να το πάλι το play στον Noah. Κάνει flash νωρίς, μπρε μέσα ο Βλάντι, τον μαζεύει, δεν σκοτώνει, κάνει damage, είναι κάτω τώρα ο Noah. Και ο έμπειρος θα πάρει το kill. Λότε επόμενο στόχο στο φλογοβόλο και πάνω του. Και το barbecue ξεκινάει νωρίς για την ομάδα των Fnatic, όπου ο Razork θέλει να χάσει το GA. Αλλά ο Θεός λέει όχι. Τον αφήσει ζωντανό. Το λίγουνε, παιδιά, το λίγουνε, αυτό ήτανε. Τους ψιλοστόμπαραν τους GX. Μπράβο, μπράβο. Όπα, ο Πανούλης εδώ πέρα πήγε να πάει ευθεία, Βαράνε Ίσμα, βαράνε Τζάκης μέσα στη φάση, μπορούν να πάρουν kill, είναι ακόμα για το KDA. Δεν θα με πειράξει. Δεν θα με πειράξει καθόλου. GG, well played. Μεγάλο game, παιδιά, αυτό το game super σημαντικό. Αναχώνουμε τι θα πάρει ο Πανούλης. Παίζει να του δώσουν κανένα blind Sion, να ξέρετε. If you want the ambassador, you take out the Renekton, which has been Naknako's most crucial pick so far in the winter split. He's had a lot of success with the Renekton and is a really tough matchup for the ambassador, so I would like to... Τα best of ones θα τελειώσουν, boys, υπομονή, λίγη υπομονή. Jax, Πανούλης, αν πάρει Jax blind πάλι θα έχει θέμα.
flinch just a little bit. I think the problem for Fnatic is Σε αυτό το μέτα. if Fnatic ban out the Renekton here and your Vitality, could you then look at getting? Oh no, because Vitality. Εκτός αν πάρουν top και κάνουν last pick support. Τώρα εσύ περιμένεις να πάει support, να πάρουν κανέναν Alistar που έχουμε δει 1000 φορές επίσης. Και move on. Vitality could pick the Ambessa first. They could take away the Ambessa, but still, you still end up with a counter pick, and Ambessa doesn't really fit exactly what Vitality wants to do as much. Still a really good pick. Will be the Gnar ban. Αν Gnar, για να μην έχουν θέματα με το counter. Αυτό θέλει να πάει Renekton ο Πανούλης. Renekton Cassante Sion είναι τα blind. Δεν ξέρω ποιο άλλο blind σε κάνει να νιώθεις θεός ώστε να μην έχεις προβλήματα. Αυτό το Gnar είναι καλό και στα τρία. Τα PS ναι, θα πάρουν τον Alistar αυτοί. Ο Lospa θα πρέπει να παίξει άλλο pick. Θα πάνε να τον Rakan. On the blast cones of the Gemtech map, it's flying across. Okay. I think Lospa kind of falls into that. We talked about it. Like we can't. Ακάρα και το Poppy Top θα είχε value εδώ. Με την Nautilus, δεν ξέρω κατά πόσο με ενθουσιάζει γενικά ότι Nautilus βλέπω στην Ευρώπη να είναι αγχωτικό. Ενώ ο Πανούλης εντάξει θα πάει σε ένα από τα τρία picks που είπαμε, θα πάει με τον Cassante. Νάκο τι θα απαντήσει. Νάκο, λοκάρι, τον Yasuo top. Luke. Τέσσερα ατόμες να περάσουν playoffs. Όχι, αλλά τιμιότατα έχουν πάρει wins. Αλλά αν περάσω θα τρελαθώ. Γεια σου ο top, δείτε. Κάντο. Αρχίζουν το ίδιο γράμμα. Αρχίζουν το ίδιο γράμμα, το δέχομαι. Λοιπόν, Vitality, Fnatic. Φύγαμε. Φύγαμε όπως πριν, έτσι. Δεν χρειάζεται να ρίξετε μέσα 100.000 πόντους. Μπορείτε να πάρετε 10 πόντους, 100 πόντους, όσους θέλετε. Ίσα να πάρετε μέρος στο τζέρτζελο. Γεια σου, όχι ρε, γεια σου, Γουέν. Πού κολλάτε? Είναι η Γουέν και ο Yasuo. Δεν μιλάτε κυριλάτα. Αλλά πάλι ρε φίλε, πάλι θα δούμε πάνω όλοι σε counter matchup. Βλέπουμε... Coach, grabs. Θα έρθουμε έξω από το σπίτι σου, ετοιμάσου. Γουέν οργάσου. Ό,τι είπα, Μόνο εγώ μπερδεύω τη Vitality με την Navi και εγώ τους γράφω πολλές φορές Navi στον τίτλο. Είναι το V. Swapping allegiances over to Vitality. Vladdy swapping from KC. Oh my god, it's Razak versus Humanoid. It is. That's insane. We have Razak versus Humanoid after being together for so many years. Δεν θα είναι εύκολο game. Σίγουρα δεν θα είναι εύκολο game. Η Vitality και αυτή είναι μια πάρα πολύ δυνατή ομάδα. Με πολύ δυνατό κορμό. Αλλά αν θέλει η Fnatic να δείξει ότι έχει ένα επίπεδο, πρέπει να κερδίσει σήμερα όπως έκανε και χθες. Γιατί αυτές οι ομάδες είναι αυτές που πρέπει να κερδίσουν. Δεν θέλουν να κερδίσουν KC, G2, δεν θέλουν να κερδίσουν Koi. Αλλά εδώ Vitality, Sifters, GX πρέπει να τους έχουν στη φάπα. Οι ξερατώνες, ναι. Φύγαμε game. Όχι, Βλάντι, βάρα τον. Μπράβο. Πρώτη είναι η Koi, η KC και η Navi με 4-1. Οι διαφορές δεν είναι μεγάλες γιατί ακόμα είμαστε νωρίς. Και σήμερα η KC παίζει με την Navi για να σπάσουν την ισοβαθμία. Λοιπόν, μερικά επιθετικά trades. Να τα συνηθίσετε αυτά, θα τα έχουμε πάρα πολύ. Εδώ Cassante. Εγώ πιστεύω ότι το game, αν δεν υπήρχε ο Cassante στο top, θα ήταν τόσο καλύτερο. Θα είχαμε super content συνέχεια. Αλλά η Riot είχε ορέξεις τότε. Junglers και οι δύο κατεβαίνουν κάτω. Να δούμε αν πολεμήσουν για το priority, αν θέλουν να φαϊτάρουν. Το Alistar μαζί με τον Jarvan έχουν πολύ ωραίο combo. Ο Wukong δυστυχώς το μόνο που μπορεί να κάνει είναι να βαρέσει φάπες. Να βγάλει το stick του έξω και ό,τι damage κάνει.
Ωραίο dodge. There again, you saw his dash to the side, entire shield, and that's exactly. That's kind of how the matchup goes. It's a little bit of a back and forth. Obviously, changes with Xander W and Gwen W. There's a lot more complexities to it, and at level 6, it's all about. Nice hook. Τελειώνει το aftershock, ωραία. Αυτό ήθελα να δω. Να πάει το passive της Kaisa πάνω από το aftershock του Flash, να φύγει το aftershock. Θέλει να βρει game, λέει 6 λεπτά περιμένουν, όλοι βλέπουν τουρνουά. Προ παίζουν οι Έλληνες. Είναι όλοι λοκαρισμένοι στις οθόνες τους τώρα. Μετά το game βρίσκεις game. Chat, ελπίζω να είστε συντονισμένοι. Ξεχνάω το chat από το YouTube. Θέλω να μένω θετικός, αλλά εντάξει, όχι πάμε. Σήμερα τα games είναι σχεδόν όλα derby. Και το βλέπετε ότι μέχρι τώρα ισχύει αυτό. Είναι δύσκολο, δυστυχώς εδώ δεν μπορείς να κάνεις damage. Η Gwen μπαίνει μέσα με στακαρισμένα ψαλίδια. True damage πάνω σου. Για αρχή πρέπει να κάνεις λίγο sustain στο lane, να κρατηθείς, γιατί στα CS ο Πανούλης δεν είναι άσχημα. Αν τα πάρει όλα είναι even. CS King. Αυτό είναι το matchup, okay. Υπομονή και επιμονή στο να μην αφήσεις την Gwen να ξεφύγει. Άζοκ σμαϊτάρει, θέλει να πάει γρήγορα να πάρει vision. Ο Jarvan είναι στη βάση, ενώ στο bot βλέπετε το λόγο που δεν παίζουν αυτά τα support βιβλίο, έτσι. Γιατί αν σε αυτό το matchup παίζεις βιβλίο στο support, τελείωσε, έχασες. Αν φάει ο ένας hook και αν φάει ο άλλος combo χωρίς να έχει το aftershock resistances, θα fast reload στέσεις εκτός laning phase. Τα items του Πανούλη μου αρέσουν πάρα πολύ, γιατί δίνουν magic resist. Ο Wukong είναι πολύ μακριά. Εδώ πώς το παίζεις? Αν ο Karzi δεν θέλει να πάει recall, θέλει να κάτσει να σε πρεσάρει, όπως κάνει τώρα, τι κάνεις σαν upset? Μένεις πίσω αναγκαστικά, Ο Wukong ας φαρμάρει για αρχή να πάρει level 6. Είναι απαραίτητο. Βλέπουμε λίγο τα stats των δύο παικτών, ότι ο Karzi κάνει τρελό damage, ο Vladi όμως πιάνεται και εδώ δεν ξέρω αν αξίζει να φλασάρεις, είναι dead. Root σε combo, ένιωθε εμπιστοσύνη επειδή ο Razork ήταν κοντά, αλλά το Wukong δεν έχει value στο early game. Τα έχουμε πει 1000 φορές με Wukong το early σου, είναι πολύ δύσκολο. Το έχουμε έκανε flash, bam. Just allowing Humanoid to flash forward and set up a really nice combo, as we will watch that again in a bit, I assume. Πολύ γρήγορα έφτασε πάντως στο mid, αλλά ναι αυτά. Στο top παραμένει even στα CS, dead even στα CS. Οι casters έχουν echo, είναι λόγω του από το studio. Μικρές διαφορές έχουν δημιουργηθεί. Ο Jarvan νιώθει πολύ χαρούμενος με αυτό. Πώς το competitive, το jungle matchup είναι τόσο χαζό με το πώς δουλεύει. Ωραίο root, aftershock, είναι procced. Ο Lynchas πετάει ασπίτα για να δώσει λίγο attack speed. Αλλά αυτά θα είναι όλα. Τώρα ο Kong λέει, παιδιά δεν μπορούμε να φαϊτάρουμε ποτέ το δράκο. Ο άλλος έχει 6, έχει πράιο. Πάω να πάρω το scuttle στο top side, πάω να πάρω το level 6 μου. Και μπορεί να σκεφτεί για invade, είναι πιο δυνατό στο 1v1. Αλλά δείτε πόσο useless είναι ο Kong στην αρχή. Αυτό σας λέω ότι χρειάζεστε. Ο Vlad έχει κακό sense με το Razork. Όχι, απλά νομίζω ότι ο Razork όταν παίζει αυτά τα picks δεν μπορεί να κάνει κάτι. Όταν παίζει τα aggressive picks, μια χαρά βγάζουν plays. Απλά το Wukong θέλει να μην κάνεις τίποτα στην αρχή. Θέλει απλά να ελέγχεις το map. Γιατί όλοι οι junglers του Meta, Xin Zhao, Pantheon, Vi, όλοι έχουν CC, όλοι μπορούν να κάνουν καλύτερο gank από σένα. Μας τρεϊντάρει, μας τρεϊντάρει. Πολύ καλά. Πάτησε και το ποτάκι του. Lynchas τον βρήκε, έτσι. Ο Razork τώρα το έχει βάλει στα πόδια με τη μαϊμού του.
Αλλά επειδή βλέπουμε την αρένα, δεν βλέπετε τι γίνεται στο mid. Thank you, Riot. Σαπερώνει αν δεν είσαι challenger, top 100 όχι. Είναι whatever. Έξω από τη θέση. Loses Drake. Εγώ επιμένω ότι η Drake στην αρχή δεν είναι και το δυνατότερο objective. Παίρνεις Drake στην αρχή μόνο και μόνο γιατί τους τακάρεις μετά. Τώρα, ok, πήρες τον δράκο του αέρα. Παίρνεις out of combat movement συντελάχιστο. Αν ο αντίπαλος jungler ενώ εσύ παίρνεις δράκο, σου πάρει όλο το top side. Αυτός ο jungler στον επόμενο δράκο θα είναι πιο δυνατός από σένα. Μόνο και μόνο επειδή έχει σπάσει το tempo σου και παίζεις με λιγότερο gold. Relatively expected way that it's playing out early on. Good fight early from Linsus and Humanoid. Να δούμε και τα voids, okay, να δούμε και τα voids. Will be slow down. I'm wondering, I'm waiting for the supports to be a little bit more unlocked and see where Lospa and Fleshi can go on the map. Here you see Fleshi. Ο Rise έχει ωραίο animation. Will θα μπορούσαμε να δούμε ένα περίεργο play όπου ο Rise κάνει ulti, τον Alistar τον στέλνει πίσω από τον Vlad, ο Vlad κάνει flash. Αλλά το game είναι τώρα στα ίδια του. Οι διαφορές είναι μικρές παντού. Δηλαδή είναι μόνο στο jungle το first blood. Αλλά δεν έχουν κάνει contest τα voids. Οι Fnatic δεν θέλουν να παίξουν objectives. Το πήρανε πολύ ρεαλιστικά δεν φαϊτάρουμε. Έχουμε Wukong, αλλά ο Wukong τώρα είναι 7. Και παίζουν για το farm, παίζουν για να πιάσουν spikes. Δεν παίζουν για να χάσουν σε ένα σημείο που δεν θέλουν. Και βλέπουμε ότι και οι αντίπαλοι σέβονται πάρα πολύ ότι ο Πανούλης που σάρει το top lane. Δείτε πόσο deep πάει ο Πανούλης να wardάρει, να πάρει vision. Τα έχει πάει εξαιρετικά στο matchup του, αλλά εντάξει. Εφόσον η Gwen δεν κέρδισε στην αρχή, τώρα περιμένουμε η Gwen να βγάλει items. Look, this is a Kazi and humanoid team, man. Like, Yes. we have I mean, they will be greedy, yeah. often be greedy. Yeah. Nice by Cars there not to give over any counter. Εδώ πας να νταϊβάρεις bot, πρεσάρεις κατευθείαν, το βλέπεις αυτό, λες, οπ, είναι στο objective, τους βλέπω. Είναι και ο Rise εκεί. Όχι. Η απάντηση είναι όχι. Λίγο άπραγη η Fnatic για αρχή. Για σιγά το late game του Rise, έχετε δει κανένα Rise το late game να κουβαλάει. Πείτε μου έναν! Ναι, με εσείς. Έχεις ξαναδίκιο. Έχεις ξαναδίκιο. Karzi here will try to push this wave out now as you see the recall by Lospa. Maybe we can get a little bit more control in the bot Άλλο side παιχτάκι because είναι. as you see the Jarvan will probably path down here and the Drake is spawning in 1 minute 30 so that will probably be the next battlefield where we shall be fighting. Yeah, Raz looking to see if there's anything to do top, but Έχουμε κάποια runes που θα θέλαμε να δούμε τι παίζουν. Πάμε να δούμε τα runes του Vladi. Παίζει εδώ με Cosmic Insight και Triple Tonic. Παίρνει και το attack speed του για να τρεϊντάρει καλύτερα στο lane με Celerity και Scorch. Παίρνει Celerity για να μπουστάρει το movement speed που παίρνει από το W του και το Phase Rush. I dabble. Yeah? I dabble. Like loose leaf, or are you is it a fruity tea sort of? Οι Fnatic κάνουν το γνωστό και ως λος ρατώνες. Μένουν πίσω στην αρχή για να κερδίσουν μετά. Okay. Yeah, nice. I am a coffee man. Yeah, so am I. Much more a fan of coffee. I really do. Και μας κρατάνε ψύχρεμους. Μετά το καρδιακό που πάθαμε πριν, τώρα πρέπει να μείνουμε λίγο... Also gives us enough caffeine to get through λίγο ήρεμοι. the evenings. Yeah. As an early morning man, sometimes. Αυτά τα δύο AD carries πάνε ακριβώς το ίδιο build. Ακριβώς το ίδιο. Έχουν ακόμα και το ποτάκι. Νάκ, αρχίζει τα δικά του. Εδώ Πανούλης θέλει να πάρει αυτό, το επόμενο wave και να φύγει. Αλλά του είναι kill range αυτό. Έχει ulti ο αντίπαλος. Προσοχή! Κακό. Μπορεί να τον νταϊβάρει. Αν τον νταϊβάρει εδώ, χάσαμε. Αν μας νταϊβάρει εδώ, χάσαμε, boys! Saved. Οκ, δεν πεθάναμε. Το παίζει ακόμα. Ρε Πανούλη, ένα minion, φύγει. Το κάνει flash. Βας! Six pack. Έλληνα six pack. Flash auto.
was a six-pack all-in. Δεν μπόρεσε να κάνει ulti. TP to the tower, place a ward in the bush. Okay. Empress tried to find the ult there. Δεν κατάφερε να κάνει ulti, το οποίο είναι κρίμα. So far up without any ult, without a Q stack, but didn't manage to get the ult off and just. Γιατί αν έκανε ulti θα το έπαιρνε σίγουρα το flash, μπορεί και να τον σκότωνε. Λίγο unlucky θα βλέπουμε το solo kill, θα πηγαίναμε στον 7ο ουρανό. Αλλά έχουμε το 6-pack play και αυτό καλό είναι. Ανούλη, καθόλου πίεση φίλε μου, απλά σε βλέπουμε όλοι, Σαν να τον πιέζετε. Junglers have their first items as well. Sunder Sky into Triforce, Rod of Ages into Balefire Torch in the mid lane, and a Kraken Slayer complete for Kazi. Not yet there for upset. I don't know if he's reset recently, but he might just be looking for this wave to crash and then maybe. Ο Δρόκο έχει chances να το σηκώσει. Να το σηκώσει, μου ακούγεται δύσκολο για πρώτο split. Πολύ rookie roster ακόμα, αλλά κάτσε να δούμε το σημερινό game. Κάτσε να δούμε τα best of 5 που είναι το σημαντικό. Πες και ο Βλόσπα. Δεν άκουσα το καινούργιο τραγούδι που λέγεται Πάω Λεκ. Είναι insane banger. Kind of putting pressure on upset there and making sure they have to send people to defend against there is still a good play, I would say. Yeah, he should be able to push forward and get another plate. At the moment, it's Vladdy assigned to the bot lane. Emperor's been left up towards top. And Vladdy's going to try and keep that Gwen at bay. Αλλά εντάξει, βλέπουμε ένα πολύ αργό, πάρα πολύ αργό παιχνίδι. Δεν είναι κιόλας ότι Vitality έχουν θέμα με το αργό game. Αυτό θέλω να εξηγήσω, ότι οι Fnatic ήταν και με το να πάνε even στην αρχή με το πώς πήγε. Αλλά μετά μπαίνουμε σε μια ζώνη όπου έχουν Gwen, Ryze, Yunara. 3 πάρα πολύ καλά scaling picks. Η απάντηση είναι Cassante, Orianna, Kai'Sa. Φοβάμαι για τον Cassante σε αυτό το game, γιατί οι απαντήσεις είναι πολύ καλές πάνω του. Αλλά μπορεί να γίνει ο άνθρωπος όπου βάζει το σώμα του μπροστά, παίρνει κάποιον εκτός του fight, μειώνει τον damage της αντίπαλης ομάδας. Να το play. Να το play, παιδιά. Τον κράτησαν εκεί για πάντα, αλλά κάνει το flash, ο upset πάνω του, μπορεί να πάρει το shutdown. Shutdown. Ήταν 1-0! Γιατί είχε shutdown! Πανούλαρος το 1v3. Όλη η εθνική Τσεχία στον κυνηγάει. Είναι unstoppable. Δεν μπορεί να κάνει ulti ακόμα. Αλλά τανκάρει το boy! Φέρτε κι άλλους. Φέρτε κι άλλους. Οι 300 κέρδισαν 3.000. Εμείς εδώ θα κολλώσουμε 1v3. Αυτό ήτανε. Emperor's now likely to run down towards the bottom lane. He's going to be reassigned to deal with that Gwen. Χάρτζι μπαίνει μέσα. Αλλά δείτε τι HP χάνει, έτσι. Ο Vlad εδώ πέρα τον βαράει. Το hook περνάει από τον Alistar. Ήταν πάρα πολύ ωραίο εδώ να βρίσκει ένα random hook. Καταρρίζουν το wave, ο Μανώλης πάει bot. Δεν κάνει καν teleport, απλά το περπατάει. Knock όμως. Κάτσε ρε φίλε, τι 850 gold μπροστά. Πήρε 3 plates στον bot, Οκ. Γοστάρει ο Βλόσπα. Αλλά δεν έχει φλάσο. Είναι dead, δεν μπορεί καν να πάει στο tower. Το ghost του Humanoid βοηθάει πολύ, αλλά ο Βλάντι! Άτσα που ήρθε, κάτσε, παίρνουν πάλι μέσα, γιατί. Γιατί τους μπεϊτάρει τόσο, φίλε μου! Παίρνει κι άλλη ασπίδα! Θέλει να ζήσει. Θα ζήσει, παιδιά, είναι ο Faker! Είναι ο Κορεάτης, ο Faker είναι ο Κορεάτης. Είναι ο Κορεάτης support Faker! What? Πέθανε 3 φορές, αλλά στο τέλος το μετάνιωσε και τις 3 και έζησε. Και τώρα θα πάρουν και τον Humanoid με τον Vlad να πετάει την μπάλα και τον Razor να κάνει flash. Για να καθαρίζει το kill. Oh my god, πήραν όλο το gold. Ρε. Τρολάρι, πιάνεται, κάνει ghost ο Ryze. Έρχεται ο Vlad τον σώζει, κάνει hook πάλι μέσα. Λες γιατί, παίρνει μια σπίδα, παίρνει και άλλη σπίδα. Τον ντοτζάρι, σώζεται, σκοτώνουνε, πάμε να το δούμε πάλι, ήταν insane. Γιατί εδώ δείτε κυνήγι που τρώει. Είναι 3 άτομα πάνω του. Καητάρει όσο μπορεί, μπει μέσα στο μπουσάκι. Ο Vlad τον βοηθάει με ασπίδα και μετά εδώ χουκάρει. 1v3! Και θα πάρει τα cooldowns του Ali. Νομίζω ότι τον σκότωσαν 3 φορές. Και στο τέλος ο Λίντσας αστοχεί το Q, πανέμορφο play. Αυτό είναι το πρόσωπο της κατάθλιψης.
Και ο Knock όμως κάνει το split, δηλαδή δεν έχει βγει καν πολύ μπροστά, αλλά κάνει το split. Είναι πάλι weak side τώρα. Μπράβο, Βλόσπα. Hook! Τον σταματάει στο κόμπο. Ο Kong σπινιάρει, σκοτώνουν έναν, γυρνάνε πάνω στον Flashy. Και νομίζω πως Flashy παρασίστ πάνω όλοι. Μπράβο, έτσι πάρει και το kill, Lospa MVP. Για άλλη μια φορά νομίζω πως ο Lospa είναι MVP, παιδιά, αυτό το πάλι. He's crazy like that. Τι ωραίος παίκτης. Τι ωραίος παίκτης. Για τα βρίσκει αυτά ο Lospa, αυτό είναι το σημαντικό. Τα βρίσκει κάτι απίστευτες γωνίες όπου δεν θα έπρεπε. Μπράβο, upset. Για του χρόνου. Καλό Λίντσα. Ο Λίντσας εδώ τον τράβηξε από τη σημαία. Νομίζω ότι έχασε range, γι' αυτό δεν πήγε. Όχι ότι τον έκοψε στο κόμπο. Και είναι τελείως εύκολος γιατί η Gwen σου κατέβαινε. Συνέπειες πως τρέμεις με support Nautilus. Ναι ρε φίλε, τρέμω σε πολλές περιπτώσεις, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είναι καλό. Γιατί το να φοβάσαι σημαίνει πως πας να κάνεις κάτι και αν δεν κάνεις κάτι σε αυτή τη ζωή, τι ακριβώς κάνεις. Ο top laner μου, γιατί δέχεται το weak side super treatment no help Antarctica top lane lane. Φάτους. Σώζει τα plates, κάτι κάνει. Κοίτα, από τη μία καλό το playstyle, γιατί εφόσον παίζεις Cassandra, εντάξει, κάνουμε κάτι να δώσει resources. Shockwave πάνω σε 2 από τον Vladdy. Και ο Upset μπορεί να μπει μέσα, ενεργοποιεί το ulti του, κυνηγάει τον Knock. Δεν υπάρχει flash, αλλά ο Vladdy μπορεί να πάρει το ένα εύκολο kill. Και μετά είναι ο Razor εκεί για να πάρουν και. Το παίρνουνε, right? Είναι γρήγορος ο Wukong, το παίρνουν. Ένα bonk θα το κάνει τώρα και θα πάρουν και τα δύο. Fnatic είναι on fire λίγο. Vladdy defending his brother in arms in the sacred band of Thebes. The Greek friends, they managed to hold the line there and he will not have his top laner repunished by Vitality. Το tower είναι alive. You're looking for a death bush, but really can't find a way into these fights. The Greek friends. Will be a top lane tier 1 for Fnatic. Their second turret of Είναι the game σαν takes this very quickly. That Kraken Ginsu's combination and has Razork there to help him out to take. Κόλλησα τώρα ρε φίλε, λίγο τη μυθολογία. Ποιο ήταν το ζευγάρι στην ελληνική μυθολογία που τραγουδούσε? Η Ευρυδίκη και... Έχω κολλήσει, δεν είμαι σίγουρος καν αν ήταν η Ευρυδίκη. Αυτοί οι δύο είναι. Τσάντ δεν είναι κανείς εδώ που ξέρει από μυθολογία. Ορφέας. Ο Ορφέας πρέπει να ήταν. Ευχαριστώ, boys. Τι γράφει ο άλλος, bro, για το μας. Αχιλλέας και Πάτροκλος, είχαν και αυτοί. Και αυτό μπορούμε να κάνουμε. Βλέπετε, έχουμε πολλά ελληνικά ζευγάρια τα οποία θα δω. Ευρυδίκη και Κοριαλάς. Α, οκ, ρε φίλε, ευχαριστώ. Έχουμε πολλά πράγματα που μπορούμε να κάνουμε. Πάλι flash, παίζουν απίστευτα aggressive, εντάξει είναι ομαδάρα. Το έχουν βρει, το έχουν βρει. Εδώ βλέπω synergy, εδώ βλέπω ομαδικό παιχνίδι. Δεν υπάρχει ατομικό gap στο lane, απλά παίζεις καλύτερα σαν ομάδα τώρα. Τους έχουν πεθάνει παντού και απλά στέλνουν την Gwen τους να κάνει split push. Μήπως σε καταφέρει να πάρει towers. Το ρωτάω αυτό γιατί το επόμενο thumbnail στο YouTube πρέπει να είναι Πανούλης και Vladdy σε μια τέτοια φωτογραφία και να λέμε για τα games των Fnatic. Μπόμπα ισχύει αυτό. Η Κάισα βγάζει και αυτή Dusk and Dawn και είναι πάρα πολύ κοντά στο να βγάλει Dusk and Dawn. Ένα level up, ο Vlad είναι και αυτός ένα level up, αλλά... Κάτσε, ο Vlad είναι πάνω ένα level, ενώ ο Humanoid έχει στακάρει το Rod of Ages.
Humanoid stole my dog. I don't know where it is. Οκ. Anyway. Οκ, super αποδεκτό. Ο Razork είναι 2,5 levels μπροστά. Η Kai'Sa πηγαίνει Dusk and Dawn, παιδιά. Είπανε πολλά AD carries ότι το έπαιξαν στο solo queue, τους άρεσε και το παίζουν και στο stage. Μαθηματικά μιλώντας, βγάζει παραπάνω damage από τον Azors. Δεν είμαι σίγουρος. Αλλά στο τέλος πάρα πολλά items θα παίζεις και με feel. Οπότε αν το AD carry νιώθει ότι αυτό το item τον βοηθάει παραπάνω, βγάζω αυτό το item. Πού πάνε? Πρέπει να τους είδαμε εδώ, πρέπει να τους πήραν χαμπάρι. Αλλά δεν βλέπω ακόμα move. Ο Vladi δέχεται flash. Είναι safe, καητάρει μακριά, περιμένει τον upset να μπουν μέσα στο fight. Έχουν θυσιάσει μόλις έναν, αλλά δες εδώ το engage. Ο Πανούλης μπαίνει μέσα, βάζει το σώμα του μπροστά, τάνκαρε τρίτσα, τον πετάνε πίσω με τον Alistar. Και τώρα θέλουν να φύγουνε μακριά με τον Ryze και αυτό θα κάνουνε. Lospa θα πεθάνει και για αυτόν θα πέσει και ο Νακ Νάκο. Χάσαμε τον Ευρωπαίο κέρια. Πήγε το πήλε εδώ ο Πανούλης, αλλά θα τον κάνουνε πινιάτα. Έχει ακόμα ulti. Αλλά δεν έχει τείχο να κάνει ulti. Απλά θα ultάρει τον Alistar, φιλέ. Θα ντασάρει μακριά. Λέει upset, can you help me please brother. Θα τους πάρει και το flash. Το έπαιξε, ο Human έχασε flash από αυτό. Αλλά ήταν λίγο risky play. Βασίστηκε στο Κασάντε. Ότι είναι το pick που είναι και θα τανκάρει για πάντα. Ο Vladi κάνει παιχνιδάρα, παιδιά. Ο Vladi έχει ξυπνήσει από χθες. Είναι ο mid laner που ήθελες. Ωραίο engage αυτό, αλλά έκανε καλό combo ο Lynchas για να φύγει μακριά, γιατί ήταν και αυτός dead. Κυνήγι από τον Vladi που καίει το Shockwave, πήγε να εκμεταλλευτεί το ότι ο Ryze δεν έχει flash. Ο Upset υπερβολικά fed, upgrade στο W, έτοιμες μπότες, μαζεύει και άλλα plates. Μεγαλώνει πολύ την διαφορά με τον Garzi. Ένα Garzi που βρίσκεται στα 2,5 items, θέλει λίγο ακόμα για Infinity. Και λογικά αυτό είναι το πλάνο τους, ότι 3 items πάμε να φαϊτάρουμε. Στο bot πάλι, φαϊτάρουμε, φιλέ. Υπάρχει ένας κόσμος όπου ο Πανούλης παίρνει solo kill. Είναι όλοι ρε, δείτε που είναι, πώς παίζουν οι Fnatic. Είναι πραγματικά παντού, αλλά κάνει και πάρα πολύ damage. Πανούλης μπαίνει μέσα και καλό το pullback. Flash από το Razork για να ζήσει και ο Upset μπορεί να πάρει kill πάνω στον αντίπαλο AD carry. Όλα αυτά για να σώσεις τον Νακ Νάκο και γιατί? Για να πέσεις εσύ στο τέλος. Υπάρχει, παιδιά, υπάρχει το synergy. Τα Sauron δίνουν ασπίδες, ο Razork φλασάρει πάνω στο W του Garzi και το flash του Garzi ταυτόχρονα. Φεύγουνε μακριά, ο Vladi είναι στο mid, μαζεύει το plate, τανκάρει και το tower έτσι ελεύθερα, λέει ευχαριστώ πάρα πολύ για τα 145 gold. Σώσαμε για την Gwen και την Yunara, για την Yunara και τον Alistar. Ζει πάρα πολύ ωραία κάπατος ο Razork. Πάρε Kai'Sa όταν βγαίνει μπροστά, το λατρεύω αυτό το pick. Και τώρα θα έχει και Zhonya's. Πιστεύετε ότι πλησιάζουμε στο τελευταίο fight του παιχνιδιού με αυτά που βλέπουμε? Είναι μακριά από το Soul, αλλά θα είναι 4 δράκοι, οι καλοί δράκοι για το Soul που πάει να πάρει Fnatic. Είναι πάρα πολύ καλό για Orianna, για όλους. Δεν υπάρχει champion που δεν μπορεί να παίξει με αυτό το Soul και τα stats. And we're once again in a position where now Vitality needs to either phase check this control, which Fnatic is holding beautifully, or they need to make a cross map. But hey, there's no tower to cross map, so what are we gonna do? Most likely we're probably just giving... Παιδιά, υπενθυμίζω αυτό είναι το πρώτο game Έλληνες. Έχουμε άλλα 2 back to back. Έχουμε Navi και έχουμε και G2 να παίζουν. Οι Έλληνες ακόμα δεν έχουν κάνει μέρα που έχουν κερδίσει όλοι στο LEC.
Άρα περιμένουμε. Μήπως είναι αυτή η μέρα. Yeah, I think if it is front to back, Emperos is just too tanky. Τον άβηκε η Standard Bara. He's going to survive through all of this damage. Has the Jack Show and the Koenig Rooker now building up a little bit of armor. Fnatic realize the Drake, the first objective. They'll clear out vision around it. There is that one ward spotting upset as he walks towards it. Supercharges it in to get the extra attacks. Αν διαμπέρς κι άλλο hook, κι άλλο damage. Ο Flash μπήκε πάνω στον Lospa, αλλά τρώει το Shockwave και καίει το Unbreakable. Αλλά έχασε στο μεγάλο Shockwave. Νάκ είναι στο flank. Ο Πανούλης παίζει με τον Humanoid, δεν τον αφήνει να μπει μέσα από το πίτα, αλλά τον τραβάει και τον σπρώχνει ταυτόχρονα. Πάρα πολύ damage πάνω στον Karzi. Τον έχουν κάνει one shot και μετά μένει μόνος του ο Νάκο μέσα. Τι κάνει, πάνε να πάρει τον Baron. Πάνε να πάρουν τον Baron, θέλουν να κάνουν τον Burst, έχουν κάνει το Smite και το παίρνει μετά ο Vladi. Το στυλάρει μέσα από τα χέρια της Vitality. Τι έγινε με τα Smites, πώς το πήρε ο Vladi. Adios. Κάποιος έκανε smite σε champion, αυτό το είδα. Αλλά δεν ξέρω ποιος έκανε smite σε champion. In the end, Fnatic get what they wanted out of the play, which is a lot of people dead and a Baron. And now they can push in. Lostbo once again looking for those hooks. Has found so many of them this game. Actually having a really good performance on this Nautilus. It's been involved in 12 15 kills. Να δούμε πάλι. Και τώρα ξεκινάνε με το Shockwave που κάνει ο Vladi. Και τώρα δεν έχει Shockwave και οι άλλοι μπορεί να νιώθουν λίγο hype. Ότι αυτή είναι η στιγμή μας. Στο τέλος όμως ο Humanoid είναι τελείως εκτός position. Εδώ πέρα πετάει η Kai'Sa, πραγματικά όμορφο play. Και οι άλλοι μπαίνουν στον Baron. Για να δούμε το Smite. Ο Razork smite champion και ο άλλος φέρει το Smite. Αυτό έγινε. Wait, I think both junglers smite a champion, guys. I think we both suck. Okay, so maybe Linzus didn't smite. Είδαμε ακριβώς. Όχι, έγιναν δύο smite. Το ένα smite έγινε σε champion και το άλλο smite έγινε στον Baron, αλλά ήταν κακό smite. Ο Vladi ζει. Ο Vladi θα ζήσει μέχρι το τέλος και ο Πανούλης παίζει το 1v3 και τώρα μαζί με τον Upset μπορούν να πάρουν και ένα kill. Θα βουτήξουν λίγο ακόμα. Μήπως πάρουν και το game. Οι Fnatic στο καλύτερο game για αυτούς για φέτος δεν δίνουν κανένα δικαίωμα. Όχι, δείχνουν synergy, δείχνουν καλή ομαδικότητα και δείχνουν πολύ καλά mechanics μέσα στα fights. Απολαυστικό παιχνίδι. Ο Razork πάει ευθεία γιατί έχει και GA και επιτρέπει στην ομάδα να πάρει το tower. Το Nexus είναι open, μπαίνουν μέσα στον Νάκο και αυτός χαιρετάει με κομμαότο το hook! Σαν κερασάκι στην τούρτα! Που λέγεται 4-2 για Fnatic. Μπράβο. Μπράβο. Να πω κάτι, ο Νάκο του δώσανε full strong side. Χαίρομαι με τον Πανούλη γιατί τι ζήτησα. Ζήτησα καλύτερο laning phase. Το laning phase του ήταν πολύ καλό. Έτσι, δηλαδή counter matchup, even CS. Και καμία στιγμή δεν έμεινε πίσω. Και οι υπόλοιποι Fnatic, ειδικά ο Lospa. MVP Lospa, παιδιά. MVP Lospa.